Μάθημα 1. Υγιείς επιλογές. Θα είναι πιθανώς πολύ πιο υγιεινό κατά μέσο όρο από άτομα των οποίων η διατροφή περιέχει πάρα πολλά τρόφιμα που έχουν υψηλά επίπεδα ζάχαρης. Απολύτως. Μια ισορροπημένη διατροφή είναι απαραίτητη για τη διατήρηση της καλής υγείας. Συχνά αναρωτιέμαι πώς καταφέρνουν κάποια άτομα να καταναλώνουν τόσα σνακ με ζάχαρη. Είναι μυστήριο. Ίσως έχουν αναπτύξει μια γεύση για γλυκύτητα που δύσκολα σπάει. Πολύ πιθανό. Έχει να κάνει με την εξέβρεση αυτής της ισορροπίας μεταξύ της απόλαυσης και της διατροφής. Ναι. Το μέτρο είναι το κλειδί όταν πρόκειται να απολαύσεις λιχουδιές χωρίς να το παρακάνεις. Θεωρώ ότι η ενσωμάτωση περισσότερων φρούτων και λαχανικών μπορεί να βοηθήσει στην ικανοποίηση της λαχτάρας. Ακριβώς. Η καραμέλα της φύσης είναι συχνά πολύ πιο νόστιμη από τις επεξεργασμένες επιλογές. Ας δεσμευτούμε να κάνουμε πιο υγιεινές επιλογές μαζί. Μάθημα 2. Επικύρωση στάθμευσης. Πιστεύω ότι μπορείτε να λάβετε επικύρωση στάθμευσης από τη ρεσεψιόν. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο. Το να φέρετε απλώς το εισιτήριο στάθμευσης σας στο γραφείο φαίνεται απλό. Πράγματι. Σώζει κάποιον από το μαρτύριο των υπέρογκων τελών στάθμευσης. Κάποτε ξόδεψα μια μικρή περιουσία στο πάρκινγκ. Ένιωθα σαν να χρηματοδοτούσα τον προϋπολογισμό μιας μικρής χώρας. Ο φόρος στάθμευσης είναι πραγματικό πράγμα, έτσι δεν είναι? Είναι πραγματικά. Μερικές φορές αναρωτιέμαι αν θα μπορούσα να διαπραγματευτώ μια καλύτερη τιμή. Ίσως θα μπορούσατε να ξεκινήσετε μια επανάσταση στα τέλη στάθμευσης. Ναι. Κάτω τα υψηλά τέλη στάθμευσης. Μπορώ ήδη να οραματιστώ τα σημάδια διαμαρτυρίας. Θα ήμουν ο πιστός οπαδός σου, κουνώντας μια πινακίδα θρηνώντας τα χαμένα μου δολάρια. Μάθημα 3. Ανανέωση ειδών. Είμαι περίεργος. Υπάρχει κάτι συγκεκριμένο που θα θέλατε να συμπεριλάβουμε στο Restock? Νομίζω ότι θα ήταν συνετό να προσθέσουμε μερικές πιο υγιεινές επιλογές σνακ στη λίστα. Μια υπέροχη ιδέα. Ίσως μερικά μείγματα φρούτων και ξηρών καρπών να κάνουν το κόλπο. Ναι. Και ίσως μερικά μπαρ γκρανόουλα για εκείνες τις εγκινήσεις στιγμές. Τέλειος. Μπορώ ήδη να οραματιστώ το ντουλάπι το σνακ μας να μετατρέπεται σε καταφύγιο υγείας. Πράγματι. Θα ήταν ένα απολαυστικό θέαμα, γεμάτο με ζωηρά χρώματα και θρεπτικές επιλογές. Και διασφαλίζει ότι δεν θα υποκύψουμε στον πειρασμό των αθυγιεινών σνακ. Πολύ σωστά. Ένα καλά εφοδιασμένο ντουλάπι είναι απαραίτητο για τη διατήρηση μιας ισορροπημένης διατροφής. Ας ολοκληρώσουμε αυτή τη λίστα, ώστε να αποκτήσουμε τα νέα μας υγιεινά καλούδια. Μάθημα 4. Επισήμανση δυνατών σημείων. Θα τονίσω τα δυνατά μου σημεία και θα δώσω συγκεκριμένα παραδείγματα για να υποστηρίξω τους ισχυρισμούς μου. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Τα συγκεκριμένα παραδείγματα προσθέτουν πάντα αξιοπιστία στους ισχυρισμούς κάποιου. Πράγματι. Είναι παρόμοιο με την παροχή αποδεικτικών στοιχείων σε δικαστήριο. Ενισχύει την υπόθεσή σας. Πολύ σωστά. Δείχνει όχι μόνο εμπιστοσύνη αλλά και πλήρη κατανόηση των ικανοτήτων κάποιου. Πιστεύω ότι είναι ζωτική σημασίας να διατυπώνει κανείς τις δυνάμεις του αποτελεσματικά, ειδικά σε επαγγελματικά περιβάλλοντα. Απολύτως. Μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά σε συνεντεύξεις ή παρουσιάσεις. Επιπλέον, επιτρέπει στους άλλους να δουν την αξία που φέρνει κάποιος στο τραπέζι. Ναι.
Μακάρι όλοι να μπορούσαν να αναδείξουν τις δυνάμεις τους τόσο αβίαστα όσο εσύ. Ίσως θα έπρεπε να αρχίσω να διδάσκω ένα masterclass αυτοπροβολής. Μάθημα 5. Νέες περιπέτειες. Ανυπομονώ να ξεκινήσω αυτή τη νέα περιπέτεια και να δημιουργήσω μόνιμες αναμνήσεις. Απολύτως. Κάθε περιπέτεια είναι μια ιστορία που περιμένει να ξεδιπλωθεί. Και έχω την αίσθηση ότι αυτό θα γεμίσει με γέλια και ίσως μερικές εκπλήξεις. Οι εκπλήξεις προσθέτουν πάντα ένα στοιχείο ενθουσιασμού. Ας ελπίσουμε ότι θα είναι ευχάριστες εκπλήξεις. Πράγματι. Προτιμώ οι εκπλήξεις μου να είναι θετικής ποικιλίας, κατά προτίμηση με κέικ. Το κέικ είναι μια υπέροχη επιλογή. Κάνει κάθε περιπέτεια απείρως καλύτερη. Ίσως θα πρέπει να βάλουμε στόχο να βρούμε την καλύτερη τούρτα σε κάθε πόλη που επισκεπτόμαστε. Ακούγεται σαν μια νόστιμη αναζήτηση. Είμαι πλήρως ενωμένος. Εδώ είναι ένα μέλλον γεμάτο γέλιο, εκπλήξεις και φυσικά, τούρτα. Μάθημα 6. Κοιλάδα του θανάτου. Ως αποτέλεσμα αυτής της ζέστης και της ξηρασίας, η κοιλάδα του θανάτου χαρακτηρίζεται ως έρημος. Πράγματι. Είναι συναρπαστικό πως τέτοιες ακραίες συνθήκες δημιουργούν μοναδικά τοπία. Η έντονη ομορφιά του προκαλεί δέος, αν και δεν θα ήθελα να ζήσω εκεί. Πολύ σωστά. Είναι σαν ένα φυσικό έργο τέχνης, αλλά κάποιος θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτικός. Οι θερμοκρασίες μπορεί να είναι αρκετά ακραίες, καθιστώντας το ένα δύσκολο περιβάλλον. Ναι. Ωστόσο, φιλοξενεί επίσης διάφορες μορφές ζωής που έχουν προσαρμοστεί εντυπωσιακά. Η ανθεκτικότητα της φύσης μπορεί να είναι αρκετά εκπληκτική, δεν νομίζετε? Απολύτως. Είναι μια υπενθύμηση της απίστευτης προσαρμοστικότητας της ζωής. Ίσως θα έπρεπε να προγραμματίσουμε μια επίσκεψη για να γίνουμε μάρτυρες αυτού του συναρπαστικού οικοσυστήματος από πρώτο χέρι. Μάθημα 7. Ιστορικές αποστολές. Αυτή η ιστορία χρονολογείται από τους πρώτους Ισπανούς επισκέπτες το 16ο αιώνα. Γοητευτικός. Η παλιά αποστολή στο Σαν Αντώνιο είναι αρκετά διάσημη, έτσι δεν είναι? Πράγματι. Στέκεται ως απόδειξη της διαρκούς κληρονομιάς αυτών των πρώτων εξερευνητών. Έχω ακούσει ότι η αρχιτεκτονική είναι εκπληκτική και πλούσια με ιστορία. Είναι πραγματικά. Κάθε πέτρα αφηγείται μια ιστορία του παρελθόντος, γεμάτη περιπέτειες και προκλήσεις. Μπορώ μόνο να φανταστώ τις εμπειρίες που πρέπει να αντιμετώπισαν αυτοί οι πρώτοι άπικοι. Ναι. Η αντοχή τους άνοιξε το δρόμο για πολλούς που ακολούθησαν. Ίσως θα έπρεπε να επισκεφτούμε την αποστολή και να βυθιστούμε στην ιστορία της. Μια υπέροχη ιδέα. Θα ήταν ένας υπέροχος τρόπος να συνδεθούμε με την κληρονομιά μας. Μάθημα 8. Κάνοντας κατάθεση. Χρειάζεστε μια προκαταβολή για να εξασφαλίσετε την κράτησή σας. Ναι, καταλαβαίνω. Υποθέτω ότι είναι μικρή ποσότητα, σωστά? Ακριβώς. Θα χρειαστούμε μια μικρή προκαταβολή κατά την κράτηση. Αυτό είναι αρκετά λογικό. Εξασφαλίζει ότι και τα δύο μέρη δεσμεύονται. Ακριβώς. Βοηθά επίσης να αποτραπούν τυχόν ακυρώσεις της τελευταίας στιγμής. Εκτιμώ τη σαφήνεια. Κάνει τον προγραμματισμό πολύ πιο εύκολο. Μόλις γίνει η κατάθεση, μπορούμε να προχωρήσουμε στις ρυθμίσεις χωρίς ανησυχία.
Τέλειος. Θα προετοιμάσω τα απαραίτητα κεφάλαια. Ας βεβαιωθούμε ότι όλα είναι εντάξει για μια ομαλή εμπειρία. Μάθημα 9. Εξερεύνηση φτηνών δραστηριοτήτων. Θα ήθελα πολύ να ακούσω τις προτάσεις σας για φθηνές δραστηριότητες που μπορείτε να κάνετε ενώ ταξιδεύετε. Σίγουρα. Μια από τις αγαπημένες μου προτάσεις είναι να αναζητήσω δωρεάν περιηγήσεις με τα πόδια στην πόλη. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Είναι ένας υπέροχος τρόπος για να εξερευνήσετε ενώ μαθαίνετε για τον τοπικό πολιτισμό. Ακριβώς. Συχνά, αυτές οι εκδρομές διευθύνονται από παθιασμένους ντόπιους που μοιράζονται κρυμμένα πετράδια. Έχω ακούσει ότι μερικά από αυτά προσφέρουν ακόμη και συμβουλές για τα καλύτερα μέρη για φαγητό. Ναι. Είναι σαν να παίρνετε έναν δωρεάν οδηγό για την πόλη. Τι φανταστικός τρόπος για να εξοικονομήσετε χρήματα, ενώ εξακολουθείτε να έχετε μια εμπλουτιστική εμπειρία. Απολύτως. Η εξερεύνηση δεν χρειάζεται πάντα να είναι ακριβή. Ας προσπαθήσουμε να αναζητήσουμε τέτοιες ευκαιρίες κατά τη διάρκεια των ταξιδιών μας. Μάθημα 10. Ιστορία ξενοδοχείου. Τα άνετα καταλύματα προσφέρουν μια ευχάριστη διαμονή. Τότε υπέροχο. Ανυπομονώ να εξερευνήσω την ιστορία του ξενοδοχείου όσο είμαστε εκεί. Έχω ακούσει ότι το ξενοδοχείο έχει μερικές ενδιαφέρουσες ιστορίες να πει. Πράγματι. Τα ιστορικά ξενοδοχεία συχνά έχουν μια γοητεία που λείπει από τις σύγχρονες εγκαταστάσεις. Ναι. Πάντα βρίσκω συναρπαστικό να μαθαίνω για τους ανθρώπους που περπάτησαν κάποτε σε αυτές τις αίθουσες. Και τα γεγονότα που μπορεί να έγιναν μέσα σε αυτά τα τείχη. Ίσως θα μπορούσαμε να ζητήσουμε από το προσωπικό μια ξενάγηση στην ιστορία του ξενοδοχείου. Μια υπέροχη ιδέα. Θα προσθέσει ένα επιπλέον επίπεδο απόλαυσης στη διαμονή μας. Εδώ είναι να αποκαλύψετε το παρελθόν απολαμβάνοντας το παρόν. Μάθημα 11. Απόσταση περπατήματος. Ακούγεται υπέροχο. Είναι σε κοντινή απόσταση με τα πόδια από το χώρο μας. Όχι, είναι σε μικρή απόσταση με τα πόδια από την έξοδο της γειτονιάς. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζουμε. Προτιμώ το περπάτημα από την οδήγηση όποτε είναι δυνατόν. Απολύτως. Επιτρέπει σε κάποιον να απολαύσει το τοπίο και να πάρει λίγο καθαρό αέρα. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να κάψετε μερικές θερμίδες πριν αφεθείτε σε ένα γεύμα. Πολύ σωστά. Είναι σαν ένα προληπτικό χτύπημα ενάντια στην ενοχή. Ελπίζω όλοι να είναι τόσο ενθουσιώδεις με το περπάτημα όσο εμείς. Δεν έχω καμία αμφιβολία ότι θα είναι. Τελικά, ποιος δεν απολαμβάνει μια ευχάριστη βόλτα? Εδώ είναι η απολαυστική μας βόλτα και η περιπέτεια που μας περιμένει. Μάθημα 12. Φωτεινό φως του ήλιου. Πρέπει να ουρλιάξω. Ο ήλιος είναι τόσο λαμπερός που λοξοκοιτάζω. Πράγματι. Αισθάνομαι σαν ο ήλιος να προσπαθεί να ανταγωνιστεί τα γυαλιά ηλίου μου. Νομίζω ότι θα βγω έξω και θα παίξω. Ο καιρός είναι απλά πολύ ευχάριστος για να αντισταθείς. Μια υπέροχη ιδέα. Ίσως θα μπορούσαμε να οργανώσουμε ένα αυθόρμητο παιχνίδι φρίσμπι. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Μπορεί να χρειαστώ μερικές βολές εξάσκησης για να μην ντρέπομαι. Μη φοβάσαι. Θα φέρω την τεχνογνωσία μου για να βεβαιωθώ ότι δεν θα τραυματίσουμε κατά λάθος παρευρισκόμενους. Εκτιμώ τη δέσμευσή σας για τη δημόσια ασφάλεια. Να μαζέψουμε τον εξοπλισμό μας. Απολύτως.
Ας εκμεταλλευτούμε αυτή τη λαμπερή μέρα πριν ξεφύγει. Εδώ είναι η φωτεινή ηλιοφάνεια και ακόμη πιο φωτεινές στιγμές μπροστά. Μάθημα 13. Εξερεύνηση Grand Canyon. Περιοχή του Grand Canyon εκτείνεται σε βάθος μεγαλύτερο από 1 μίλι, έτσι δεν είναι? Ναι, και είναι εκπληκτικό ότι πάνω από 1.000 τετραγωνικά μίλια έγιναν το Εθνικό Πάρκο Grand Canyon. Πράγματι. Είναι σαν τον τρόπο της φύσης να επιδεικνύει την τέχνη της μέσα από τη διάβρωση με την πάροδο του χρόνου. Απολύτως. Κάθε στρώμα βράχου αφηγείται μια ιστορία εκατομμυρίων ετών γεωλογικής ιστορίας. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε τις δυνάμεις της φύσης που διαμόρφωσαν ένα τόσο μαγευτικό τοπίο. Συμφωνώ. Μπορώ μόνο να φανταστώ την εκπληκτική θέα που μας περιμένει στο χείλος. Ίσως θα πρέπει να προγραμματίσουμε ένα ταξίδι πεζοπορίας για να εξερευνήσουμε τα θαύματά του από πρώτο χέρι. Αυτό ακούγεται εξαιρετικό. Ανυπομονώ να ζήσω από κοντά το μεγαλείο του. Ας κάνουμε αποστολή μας να παθανατήσουμε κάθε στιγμή με φωτογραφίες. Μάθημα 14. Περιβαλλοντική υπευθυνότητα. Πρέπει να κάνουμε το μέρος μας για να βοηθήσουμε τον πλανήτη, έτσι δεν είναι? Συμφωνώ απόλυτα. Ένα απλό πράγμα που μπορούμε όλοι να κάνουμε είναι να μειώσουμε την κατανάλωση πλαστικού. Ακριβώς. Είναι εκπληκτικό πόσα απόβλητα μπορούν να συσσωρευτούν από πλαστικά μιας χρήσης. Ναι. Πιστεύω ότι θα μπορούσαμε επίσης να προωθήσουμε την ανακύκλωση στις κοινότητές μας. Αυτή είναι μια υπέροχη πρόταση. Η εκπαίδευση είναι το κλειδί για την καλλιέργεια καλύτερων συνηθιών. Και ίσως θα μπορούσαμε να οργανώσουμε μια τοπική εκδήλωση καθαρισμού για να εμπνεύσουμε άλλους. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Θα ήταν ένας διασκεδαστικός τρόπος να μαζέψεις κόσμο για καλό σκοπό. Επιπλέον, θα μπορούσαμε να απολαύσουμε λίγο καθαρό αέρα κάνοντας τη διαφορά. Να δημιουργήσουμε μαζί έναν καθαρότερο, πιο πράσινο πλανήτη. Μάθημα 15. Πρωινή ρουτίνα. Αυτό είναι λογικό. Μετά το τρέξιμο, έκανα ένα γρήγορο ντους για να ανανεωθώ. Ένας τέλειος τρόπος για να ξεκινήσετε τη μέρα. Δεν υπάρχει τίποτα σαν την αίσθηση ενός ντους μετά την προπόνηση. Πράγματι. Είναι σαν το νερό να ξεπλένει και τον υδρότα και την κούραση. Επιπλέον, παρέχει μια στιγμή για να σκεφτείτε τους στόχους φυσικής σας κατάστασης για την ημέρα. Πολύ αληθινό. Συχνά βρίσκομαι να σκέφτομαι την επόμενη πρόκληση προπόνησης. Ίσως θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε ένα κοινό σχέδιο φυσικής κατάστασης για να έχουμε ο ένας τον άλλον κίνητρο. Θα μου άρεσε πολύ. Η υπευθυνότητα μπορεί να κάνει το ταξίδι πιο ευχάριστο. Απολύτως. Και μπορούμε να γιορτάσουμε την πρόοδό μας με σμούδις μετά. Ευχές για έναν πιο υγιεινό τρόπο ζωής και αναζωογονητικά πρωινά. Μάθημα 16. Μαγειρικές ιδέες. Τον τελευταίο καιρό πειραματίζομαι με μοσχαρίσιο κρέας και ιταλικά καρικεύματα. Θα πρέπει να το δοκιμάσω την επόμενη φορά. Ακούγεται απολύτως νόστιμο. Σίγουρα είναι. Οι γεύσεις συνδυάζονται υπέροχα δημιουργώντας ένα αλμυρό πιάτο. Μπορώ μόνο να φανταστώ το άρωμα να διαχέεται στην κουζίνα. Αρκεί να κάνεις κάποιον να θέλει να βουτήξει σε ένα πλούσιο γεύμα. Τι άλλο σκοπεύετε να προσθέσετε στο μαγειρικό σας αριστούργημα? Σκεφτόμουν μερικά ψητά λαχανικά για να συνοδεύσω το μοσχάρι.
Μια υπέροχη ιδέα. Θα έδιναν χρώμα και μια υγιή ισορροπία στο πιάτο. Την επόμενη φορά θα μαγειρέψουμε μαζί. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω έναν σουσέφ. Μάθημα 17. Επιστροφή στο σχολείο. Το Σεπτέμβριο επιστρέφουμε στο σχολείο και αρχίζουν να πνέουν οι φθινοπορεινοί άνεμοι. Ναι. Είναι η εποχή που όλα νιώθουν φρέσκα και γεμάτα δυνατότητες. Ο Οκτώβριος φέρνει μαζί του μια αίσθηση ενθουσιασμού, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Τα φύλλα που αλλάζουν και οι ψυχρότερες θερμοκρασίες είναι αναζωογονητικές. Και ας μην ξεχνάμε την προσμονή των γιορτών του Halloween. Ω ναι. Λατρεύω τη δημιουργικότητα που έρχεται με το σχεδιασμό κοστούμιών. Ίσως θα έπρεπε να συντονίσουμε τα κοστούμια μας για μια θεματική γιορτή. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Ένα δίδυμο κλέβει πάντα την παράσταση, έτσι δεν είναι? Πράγματι. Εδώ είναι ένα διασκεδαστικό φθινόπωρο μάθησης και δημιουργικότητας. Μάθημα 18. Ανεμοδαρμένες μέρες. Πήρα πίσω το καπέλο μου στην ώρα. Τα δέντρα ταλαντεύονταν μανιωδώς. Τα κλαδιά τους τριφογύριζαν και κυμάτιζαν στους άγριους ανέμους, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Ήταν σαν να συμμετείχαν σε ένα είδος χορού. Πρέπει να ομολογήσω, το θέαμα ήταν και διασκεδαστικό και ελαφρώς χαοτικό. Πράγματι. Κατά το ίμιση περίμενα ότι ένας από αυτούς θα ξεκινήσει μια σειρά κόγκα. Αυτό θα ήταν το υπέροχο θέαμα. Ελάτε μαζί μας στο πάρτι χορού δέντρου. Πιστεύω ότι θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε μια νέα τάση στην εκτίμηση της φύσης. Ποιος ήξερε ότι τα δέντρα θα μπορούσαν να είναι τόσο διασκεδαστικά? Η φύση έχει τον τρόπο να μας εκπλήσει, έτσι δεν είναι? Μάθημα 19. Προγραμματισμός εκ των προτέρων. Αυτό είναι λογικό. Πρέπει να κάνω κράτηση για όλα τα καταλύματα μου εκ των προτέρων. Ναι, πιστεύω ότι αυτό θα ήταν σοφό, ειδικά κατά τις περιόδους αιχμής των ταξιδιών. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο γρήγορα γεμίζουν τα μέρη κατά τη διάρκεια των διακοπών. Πολύ σωστά. Είναι προτιμότερο να εξασφαλίσετε τα σχέδια σας νωρίς παρά να ανακατευτείτε την τελευταία στιγμή. Δεν θα ήθελα να καταλήξω να κοιμάμαι στο αυτοκίνητό μου λόγω έλλειψης κρατήσεων. Ναι, δεν θα ήταν η ιδανική ταξιδιωτική εμπειρία. Θα λάβω υπόψη τις συμβουλές σας και θα αρχίσω να κάνω αυτές τις κρατήσεις. Έξοχος. Θα μας επιτρέψει να επικεντρωθούμε στο να απολαμβάνουμε το ταξίδι μας χωρίς ανησυχίες. Εδώ είναι για ομαλά ταξίδια και καλά προγραμματισμένες περιπέτειες. Μάθημα 20. Παίζουμε μαζί. Αν μπορούμε να παίξουμε μαζί, θα ήταν πολύ διασκεδαστικό. Απολύτως. Είμαι πάντα έτοιμος για λίγο φιλικό ανταγωνισμό. Ίσως θα μπορούσαμε να οργανώσουμε ένα παιχνίδι τένις ή μπάντμιντον. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Δεν έχω παίξει εδώ και αρκετό καιρό. Τέλειος. Μπορώ ήδη να οραματιστώ το γέλιο και το παιχνιδιάρικο αστείο. Ναι. Και περιμένω πλήρως από τον νικητή να χαίρεται ξεδιάντροπα. Φυσικά. Ο νικητής θα πάρει όλα τα δικαιώματα καυχησιολογίας. Θα προπονηθώ σκληρά για να είμαι πρωταθλητής. Ήθε ο καλύτερος παίκτης να κερδίσει. Ανυπομονώ για τον αγώνα μας. Μάθημα 21. Ανανεώσιμες πηγές ενέργειας.
Αυτό είναι ένα σπουδαίο σημείο. Έχετε σκεφτεί να χρησιμοποιήσετε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας για το σπίτι σας? Απολύτως. Είναι μια βιώσιμη επιλογή που ωφελεί τόσο το περιβάλλον όσο και τα πορτοφόλια μας. Πράγματι. Πιστεύω ότι τα ηλιακά πάνελ γίνονται όλο και πιο δημοφιλή. Ναι. Μπορούν να μειώσουν σημαντικά τους λογαριασμούς ενέργειας και τα αποτυπώματα άνθρακα. Έχω ακούσει ακόμη και ιστορίες για σπίτια που παράγουν περισσότερη ενέργεια από όση καταναλώνουν. Αυτό είναι απίστευτο. Είναι σαν να έχεις ένα προσωπικό εργοστάσιο ηλεκτροπαραγωγής ακριβώς στη στέγη σου. Θα πρέπει να το ψάξω περαιτέρω. Ακούγεται πολλά υποσχόμενο. Ας εξερευνήσουμε μαζί τις δυνατότητες. Εδώ είναι ένα πιο πράσινο μέλλον για όλους μας. Μάθημα 22. Μυϊκή αποκατάσταση. Είναι απαραίτητο να κάνετε 1 ή 2 μέρες άδεια για μυϊκή αποκατάσταση, δεν συμφωνείτε? Απολύτως. Η αποκατάσταση είναι εξίσου σημαντική με την ίδια την προπόνηση. Πώς παραμένετε κίνητρο για να διασφαλίσετε ότι θα κάνετε πραγματικά αυτές τις ημέρες ανάπαυσης? Θεωρώ ότι το να υπενθυμίζω στον εαυτό μου πόσο πιο δυνατός θα είμαι μετά την ανάπαυση βοηθά πραγματικά. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Συχνά νιώθω ενοχές που κάνω ένα διάλειμμα. Καταλαβαίνω. Αλλά θυμηθείτε, ακόμη και οι αθλητές παίρνουν χρόνο για να αφήσουν το σώμα τους να θεραπευτεί. Πράγματι. Ίσως θα έπρεπε να αρχίσω να βλέπω τις ημέρες ανάπαυσης ως απαραίτητο μέρος της προπόνησής μου. Ναι. Όλα έχουν να κάνουν με την ισορροπία, πιέζοντας δυνατά και στη συνέχεια αφήνοντας χρόνο να ανακάμψει. Θα υιοθετήσω την άποψή σου. Εδώ είναι πιο δυνατή μύες και πιο έξυπνη προπόνηση. Μάθημα 23. Ώρα για τον εαυτό σας. Ήταν μια πρόκληση το τελευταίο καιρό. Νιώθω ότι δεν έχω ποτέ αρκετό χρόνο για τον εαυτό μου. Αυτό είναι αρκετά σχετικό. Η ζωή έχει έναν τρόπο να συσσωρεύει ευθύνες, έτσι δεν είναι? Πράγματι. Μερικές φορές αναρωτιέμαι αν πρέπει να προσλάβω έναν διαχειριστή χρόνου για να με κρατήσει σε καλό δρόμο. Ένας διαχειριστής χρόνου ακούγεται σαν μια εξαιρετική επένδυση. Θα σε πληρώσω με καφέ και ευγνωμοσύνη. Ακριβώς. Ίσως θα έπρεπε να κάνω συνεντεύξεις για τη θέση. Απλά φανταστείτε τα βιογραφικά. Εμπειρογνώμονα στη διαχείριση της πατάλης χρόνου και της αναβλητικότητας. Σίγουρα θα προσλάμβανα αυτόν που ισχυρίζεται ότι έχει κατακτήσει την τέχνη της ισορροπίας. Αυτή είναι μια κρίσιμη δεξιότητα. Ίσως θα έπρεπε να σκεφτούμε τρόπους για να διαθέσουμε περισσότερο προσωπικό χρόνο. Μια υπέροχη ιδέα. Ας δημιουργήσουμε ένα σχέδιο για να δώσουμε προτεραιότητα στον εαυτό μας μέσα στο χάος. Μάθημα 24. Μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Σύμφωνο. Η χρήση των πλατφορμών κοινωνικής δικτύωσης είναι αξιέπαινη. Απολύτως. Μπορεί να είναι ένα ισχυρό εργαλείο για σύνδεση και δημιουργικότητα. Πράγματι. Μερικοί άνθρωποι καταφέρνουν να εμπνεύσουν χιλιάδες με μία μόνο ανάρτηση. Ναι. Είναι εκπληκτικό πως μια φωτογραφία μπορεί να πυροδοτήσει μια κίνηση ή μια τάση. Μερικές φορές αναρωτιέμαι αν θα μπορούσα ποτέ να δημιουργήσω περιεχόμενο που να έχει τόση απήχηση. Ποτέ δεν ξέρεις μέχρι να δοκιμάσεις. Ίσως έχετε ένα κρυμμένο ταλέντο που περιμένει να το ανακαλύψετε. Ίσως θα έπρεπε να αρχίσω να καταγράφω τις περιπέτειές μου, μία ανάρτηση τη φορά. Ακούγεται υπέροχο σχέδιο. Οι εμπειρίες σας αξίζουν να τις μοιραστείτε.
Να αγκαλιάσετε τον κόσμο των social media με ενθουσιασμό. Μάθημα 25. Χειρισμός συγκρούσεων. Κάποια συμβουλή για τον αποτελεσματικό χειρισμό των συγκρούσεων. Πιστεύω ότι είναι καλύτερο να τα αντιμετωπίσουμε άμεσα και διπλωματικά. Αυτή είναι εξαιρετική συμβουλή. Η αποφυγή της σύγκρουσης συχνά επιδεινώνει την κατάσταση. Ακριβώς. Είναι σαν να αφήνεις μια μικρή φωτιά να μετατραπεί σε μια μενόμενη κόλαση. Θα προτιμούσα να σβήσω νωρίς τις φλόγες. Ναι. Η ανοιχτή επικοινωνία είναι το κλειδί για την επίλυση παρεξηγήσεων. Ίσως θα έπρεπε να εξασκήσω τις διπλωματικές μου ικανότητες, ξεκινώντας από μικρές διαφωνίες. Μια υπέροχη ιδέα. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χτίσετε εμπιστοσύνη στην επίλυση συγκρούσεων. Να αντιμετωπίσουμε τις διαφορές μας με χάρη και κατανόηση. Μάθημα 26. Τακτοποιημένη ντουλάπα. Είναι υπέροχο να έχεις μια τακτοποιημένη ντουλάπα, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Υπάρχει κάτι ικανοποιητικό στους οργανωμένους χώρους. Οριστικά. Μειώνει το άγχος και κάνει την έβρεση πραγμάτων πολύ πιο εύκολη. Ναι. Ένα περιβάλλον χωρίς ακαταστασία οδηγεί συχνά σε ένα μυαλό χωρίς ακαταστασία. Κάποτε οργάνωσα την ντουλάπα μου και βρήκα ρούχα που είχα ξεχάσει. Είναι πάντα μια ευχάριστη έκπληξη. Είναι σαν να ψωνίζεις τη δική σου γκαρνταρόμπα. Θα έπρεπε να το κάνω πιο συχνά. Μια τακτοποιημένη ντουλάπα μπορεί ακόμη και να εμπνεύσει νέους συνδυασμούς ρούχων. Πράγματι. Ίσως θα έπρεπε να κάνουμε ένα πάρτι οργάνωσης ντουλάπας. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε έναν κομψό και γαλήνιο χώρο. Μάθημα 27. Κοντινά αξιοθέατα. Ναι, είναι μόλις λίγα τετράγωνα μακριά, καθιστώντας την απίστευτα εύκολη έβρεση και πρόσβαση. Αυτό είναι υπέροχο. Προτιμώ το περπάτημα από την οδήγηση όποτε είναι δυνατόν. Πολύ σωστά. Το περπάτημα επιτρέπει σε κάποιον να απορροφήσει την ατμόσφαιρα της γειτονιάς. Απολύτως. Συχνά στις βόλτες ανακαλύπτεις ευχάριστες εκπλήξεις. Συμφωνώ. Μερικές από τις καλύτερες εμπειρίες προέρχονται από απροσδόκητες παρακάμψεις. Ας υποσχεθούμε να εξερευνήσουμε αυτά τα λίγα τετράγωνα μαζί και να δούμε τι μπορούμε να βρούμε. Είμαι ενθουσιασμένος. Ίσως πέσει πάνω σε ένα γοητευτικό καφέ ή μια μπουτίκ. Το ελπίζω. Μια απολαυστική απόλαυση θα έκανε το ταξίδι μας ακόμα πιο ευχάριστο. Εδώ είναι η μικρή μας περιπέτεια πρώτων πυλών. Μάθημα 28. Μοτέλ εναντίον ξενοδοχείου. Ένα μοτέλ έχει συνήθως μόνο έναν ή δύο ορόφους, ενώ ένα ξενοδοχείο συνήθως διαθέτει πολλούς ορόφους. Πράγματι. Είναι συναρπαστικό το πώς αυτά τα καταλύματα διαφέρουν ως προς τη δομή και τις ανέσεις. Ναι. Εκτιμώ τη ζεστή αίσθηση το μοτέλ, σχεδόν σαν ένα σπίτι μακριά από το σπίτι. Απολύτως. Η άνεση του πάρκινγκ ακριβώς έξω από το δωμάτιό σας είναι αρκετά ελκυστική. Οφείλω να ομολογήσω ότι απολαμβάνω να κυλώ τη βαλίτσα μου απευθείας στο δωμάτιό μου χωρίς να περιηγούμε σε λαβύρινθο. Αυτό είναι ένα σίγουρο πλεονέκτημα. Εν τω μεταξύ, τα ξενοδοχεία προσφέρουν συχνά μια πιο πολυτελή εμπειρία. Πολύ σωστά.
Είναι σαν να μπαίνεις σε έναν μεγαλύτερο κόσμο γεμάτο επιλογές. Ίσως θα έπρεπε να ζήσουμε και τους δύο τύπους καταλυμάτων στο επόμενο ταξίδι μας. Ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Η ποικιλία πάντα προσθέτει ενθουσιασμό στα ταξίδια. Μάθημα 29. Boutique Shopping. Λοιπόν, αυτή η μπουτίκ φέρει μοναδικά και μοντέρνα σχέδια που πραγματικά ξεχωρίζουν. Πράγματι. Κάθε κομμάτι φαίνεται να λέει τη δική του ιστορία, η οποία είναι αρκετά ενδιαφέρουσα. Συχνά νιώθω ότι τα ψώνια σε μια μπουτίκ είναι σαν να ξεκινάς ένα κυνήγι θησαυρού. Απολύτως. Ποτέ δεν ξέρεις τι ευχάριστες εκπλήξεις μπορεί να ανακαλύψεις. Επιπλέον, η προσωπική επαφή από το προσωπικό ενισχύει συχνά την εμπειρία αγορών. Ναι. Μπορούν να προσφέρουν στιλιστικές συμβουλές που κάνουν τη διαφορά. Κάποτε βρήκα ένα εντυπωσιακό φόρεμα σε μια μπουτίκ που έγινε αφορμή για συζήτηση. Αυτή είναι η ομορφιά των μοναδικών σχεδίων. Μπορούν να πυροδοτήσουν ευχάριστες αλληλεπιδράσεις. Ας κάνουμε ένα σημείο να επισκεφτούμε αυτή την μπουτίκ μαζί. Μάθημα 30. Εξερεύνηση κοντά. Ναι, είναι μόλις λίγα τετράγωνα μακριά, καθιστώντας εύκολη την έβρεση και πρόσβαση. Αυτά είναι εξαιρετικά νέα. Προτιμώ το περπάτημα από την οδήγηση όποτε είναι δυνατόν. Πολύ σωστά. Επιτρέπει σε κάποιον να βυθιστεί στην ατμόσφαιρα της γειτονιάς. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ανακαλύψετε κρυμμένους πολύτιμους λίθους στην πορεία. Συμφωνώ. Μερικές φορές οι καλύτερες εμπειρίες βρίσκονται έξω από την πεπατημένη. Ας υποσχεθούμε να εξερευνήσουμε αυτά τα λίγα τετράγωνα μαζί και να δούμε τι μπορούμε να βρούμε. Είμαι ενθουσιασμένος. Ίσως θα ανακαλύψουμε ένα γραφικό καφέ ή ένα γοητευτικό κατάστημα. Αλφα, το ελπίζω. Μια απολαυστική απόλαυση θα έκανε τη βόλτα μας ακόμα πιο ευχάριστη. Εδώ είναι η μικρή μας περιπέτεια πρώτων πυλών.